Πάμε στην επόμενη μας φάση. Όπου εδώ ζητάει ένα χέρι η ανόρθωση. Για μένα δεν υπάρχει περίπτωση για χέρι πέναλτι. Κοιτάξτε το νούμερο 2 τι έκανε. Έβαλε τα χέρια του πίσω. Πού να τα πάρει, να τα κόψει. Το επόμενο step. Επάρχομαι στο Σέλινγκ. Και διαμαρτύρεται και πολύ έντονα. Επάρχομαι στο Σέλινγκ, κύριε Ιμπραήμ. Ήταν κρίσιμη φάση. Το ότι προηγήθηκε ένα άλλο φάουλ με πιθανή. Ναι, συγγνώμη, ναι, αυτό δεν το αναφέρα. Είναι τα συνεχόμενα φάουλ που λέμε αλλαγκάζουν το διαιτητή να δείξει κίτρινη κάρτα. Οι συνεχόμενες διακοπές από έναν παίκτη, ναι. Αν είμαι στο μυαλό του διαιτητή εμέτρησε ότι προηγουμένως σου ευχαρίστηκα πριν 1 λεπτό. Τώρα μετά από 2 λεπτά έρχεσαι και μου κάνεις αυτόν τον φάουλ. Ναι, πάει παρακάτω. Ίσως αυτόν τον όθησε πιο εύκολα να του δείξει την κάρτα. Απολογούμε. Με θυμίζει, ψες το είπαμε, σήμερα το ξεχάσαμε. Γι' αυτό το είπαμε. Χθες το βράδυ το είπατε. Μάλιστα, ψες το είπαμε, σήμερα το μας διέφυγε. Πάμε στην επόμενη μας φάση. Εδώ είπαμε χέρι δεν υπάρχει και κακά διαμαρτυρήθηκε ο Ιντσάκη, μάλιστα και πολύ έντονα στο διαιτητή και ήθελε το. Υπάρχει καμιά νέα οδηγία όσον αφορά τα χέρια, κύριε Κυπρανή, στη μεγάλη περιοχή? Όχι, είναι η οδηγία με το τείχος στο ύψο του χεριού. Καμία άλλη. Ναι. Ο άνθρωπος έπαιξε. Ναι. Η πρόθεση του είναι καθαρά να μην χτυπήσει το χέρι μου. Ναι. Τα εκόλλησα πάνω μου. Πού να πάω. Πάμε στην επόμενη μας φάση. Όπου εδώ ο Κόλλιν χαϊδευτικά πήρε την κίτρινη κάρτα. Διότι αυτό δεν είναι χαϊδεύμα. Είναι χτύπημα για κόκκινη κάρτα. Είναι χτύπημα για κόκκινη κάρτα. Δεν έχει άλλη. Μια εικόνα, 1000 λέξεις λένε οι Κινέζοι. Του έδωσε κίτρινη, κύριε Κυπρανή, ή δεν του έδωσε τίποτα? Όχι, του έδωσε κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα. Πάμε στην επόμενη μας φάση. Ναι. Όπου εδώ ο Ντεκρά κάνει μια ανέξοδο στο έδαφος γλιστρώνοντας προς τον παίκτη, τον οποίον ανατρέπει πριν να πάρει την μπάλα. Και εδώ το κάνουμε αργά, τον ανέτρεψε και τώρα παίρνει την μπάλα. Πρώτα τον ανέτρεψε και μετά να πάρει την μπάλα. Ναι. Εντάξει, θα μου πείτε. Είναι τηλεοπτικό πέρα. Είναι τηλεοπτικό. Ωραία. Έχω την πολυτέλεια. Μπορώ να παίξω να το ξεκαθαρίσω. Αν δούμε τη φάση από την αρχή χωρίς replay. Αν τη δούμε από την αρχή. Από την αρχή, έτσι στο κανονικό. Μπορεί ένας να δώσει αυτό το πέναλτι? Όχι, θα σου πει ότι αυτή η μπάλα έμεινε και στην αγκαλιά του. Ναι, επειδή αλλά όταν δεις στο αργή κίνηση προηγείται το φάουλ. Πάμε στην επόμενη μας φάση. Ναι. Όπου πάλι ακόμα ένα πέσιμο μέσα στην περιοχή της ΑΕΛ και εδώ ο παίκτης φαίνεται να παίρνει την μπάλα και μετά έρχεται ο παίκτης χτυπά πάνω στο πόδι του, το οποίο είναι τοποθετημένο εδώ δεν υπάρχει πέναλτι. Ναι, εδώ δεν υπάρχει πέναλτι. Όπως στο Αλκί. Τώρα που θυμήθηκα. Θα το δούμε μετά. Πάμε στο επόμενη μας φάση. Η δεύτερη κίτρινη κάρτα του Ντεντέ. Και εδώ ο παίκτης την πήρε να δείκα. Εδώ δεν κάνει ούτε φάουλ. Διότι παίζει μπάλα. Και μετά έρχονται σε επαφή οι παίκτες. Υπάρχει ο ισχυρισμός, κάποια πληροφορία δική μου, κύριε Ιπρανίδη, ότι του έδωσε κίτρινη κάρτα επειδή διαμαρτυρήθηκε. Αν υπάρχει αυτό, να το βάλουμε από την αρχή και να δούμε πώς είναι η διαμαρτυρία του. Και αν δείχναμε τη διαμαρτυρία του Ιντζάκη που δεν του έδειξε κίτρινη κάρτα. Και άλλους παίκτες. Να το βάλουμε από την αρχή, κύριε σκηνοθέτα, αφού υπάρχει αυτός ο ισχυρισμός. Να δούμε τις ενέργειες του παίκτη. Εδώ κάνει το φάουλ. Τι ύψωσε το χέρι του πάνω. Το έχω δει. Το έχω δει και εγώ το σκέφτηκα αυτό. Ίσως. Αλλά αν είναι αυτή η δικαιολογία, έπρεπε να φύγουν ακόμα 5 παίκτες με τις διαμαρτυρίες που έκαναν. Με ποια στιγμή? Πάμε παρακάτω. Πάμε στην επόμενη μας φάση. Όπου και εδώ υπάρχει μια φάση μέσα στην περιοχή. Επειδή υπάρχει ένας ισχυρισμός με το αριστερό του πόδι το βρήκε, με το αριστερό του χέρι το Ντέντε εκεί. Ο Ντέντε πρώτα έπαιξε την μπάλα. Πρώτα έπαιξε την μπάλα. Με το δεξί του πόδι, με το αριστερό του. Εδώ παίζει καθαρά την μπάλα με το δεξί του πόδι. Μετά με το αριστερό έρχονται σε επαφή με τους παίκτες. Πού θα πάει, αφού παίζει την μπάλα, κινείται. Δεν είναι στο στάσιμο που παίζει την μπάλα. Η επόμενη μας φάση, πάλι τη βάλαμε μια φάση η οποία διαδραματίζεται μέσα στην περιοχή της ανόρθωσης. Και εδώ δεν υπάρχει ούτε κοντινόν ούτε άλλο replay. Θα μείνω μέχρι εδώ, διότι διαμαρτυρήθηκαν πίσω της ανόρθωσης της ΑΕΛ ή στο κανονική ροή του παιχνιδιού. Δεν έχω άλλη βοήθημα, μένω μέχρι εδώ. Πάμε και στην τελευταία φάση, όπου ζητά πέναλτι η ΑΕΛ και εδώ έχει δίκιο. Θα προσέξουμε ότι ο ποδοσφαιριστής, ο αμυντικός της ΑΕΛ, ενώ ο παίκτης της ΑΕΛ ψάχνει την μπάλα, ο αμυντικός της ανόρθωσης το σπρώχνει και με τα δύο χέρια. Και με τα δύο χέρια. Για μένα είδα πέναλτι και κίτρινη κάρτα. Αυτό είναι πιο καθαρό πέναλτι από το προηγούμενο. Αυτό είναι το πιο καθαρό.
Ήταν και σε καλή θέση ο διαιτητής εκείνα τότε. Ναι, άμα το δούμε στο φακόν είναι ακριβώς. Είναι